Κύριε Περιφερειάρχα, τι είναι αυτό που σας οδήγησε να διεκδικήσετε για δεύτερη φορά την ψήφο των Πελοποννησίων? Πρώτα και κύρια, η εξαιρετική συνεργασία και η αμοιβαία αγάπη που έχω με τους Πελοποννήσιους συμπολίτες μου. Αυτόν τον καιρό δημιουργήσαμε άρρηκτους δεσμούς σχέσεων ειλικρινών και το δεύτερο και σημαντικότερο θέμα είναι το ότι κατεβαίνουμε για να υποστηρίξουμε το έργο μας, αυτό το έργο των 3,5 χρόνων που κάναμε μαζί με τους συνεργάτες μου, αλλά και μαζί με τους πολίτες, και από την άλλη πλευρά για να παρουσιάσουμε στην καινούργια πενταετία τις καινούργιες μας απόψεις, τις καινούργιες μας προτάσεις, σε μια προσπάθεια που κάνουμε με πάρα πολλή δουλειά και επιμένω και το σημειώνω αυτό το πράγμα, προκειμένου η Πελοπόννησος να ισχυροποιήσει τα καινούργια στοιχεία τις οποίες προσδώσαμε, να συνεχίσει τη δική της πορεία, και εκείνο που μας χαροποιεί ιδιαίτερα είναι ότι πλέον η Πελοπόννησος είναι η περιφέρεια πιλότος για όλη τη χώρα. Η περιφέρεια στην οποία στηρίζεται αυτή η ευρυσιτεχνία και η καινοτομία που παρουσιάζουμε, προκειμένου η χώρα να εξέλθει από την κρίση. Πώς κρίνετε τους αντιπάλους σας? Έχετε περισσότερους, θα έλεγα, αυτή τη φορά από την προηγούμενη. Πώς τους κρίνετε? Κοιτάξτε, η διαδικασία, η δημοκρατική διαδικασία είναι απολύτως σεβαστή. Ο καθένας έχει το δικαίωμα και την υποχρέωση και την δυνατότητα να εκτεθεί απέναντι στους πολίτες. Αυτοί που θα εκτιμήσουν και θα αξιολογήσουν τις πολιτικές πρωτοβουλίες, τις πρωτοβουλίες, θα είναι μόνον οι πολίτες. Εγώ δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο περισσότερο από αυτό. Εκείνο που θα με ενδιέφερε και που μέχρι τώρα δεν το έχω δει δυστυχώς, είναι ότι μέχρι τώρα όλοι οι αλεξιπτωτιστές που παρουσιάστηκαν στην Πελοπόννησο δεν παρουσίασαν καμία άποψη, καμία πρόταση, καμία θέση για το μέλλον της Πελοποννήσου. Αλλά αυτό θα το εκτιμήσουν και θα το αξιολογήσουν οι Πελοποννήσιοι συμπολίτες μας. Το σοβαρότερο θέμα που συζητείτε την προεκλογική περίοδο στην Πελοπόννησο είναι η ολοκληρωμένη διαχείριση των απορριμμάτων. Οι αντίπαλοι σας λένε ότι είναι ένα σχέδιο που δεν θα προχωρήσει. Ο κ. Βούτουρης λέει ότι δεν θα πάρει και την τελική έγκριση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και βάζουν και ζητήματα διαφάνειας στην διοίκηση των 3 προηγούμενων χρόνων. Ποια είναι η άποψή σας? Αυτό που ιδιαιτέρως με στεναχωρεί είναι το κακό επίπεδο και η έλλειψη γνώσεων σε θέματα περιφερειακής διοίκησης από όλους αυτούς που διεκδικούν σήμερα την ψήφο των Πελοποννησίων συμπολιτών. Ξέρετε, αυτό που είπατε προηγούμενα, το δικό μου θυμικό έρχεται ως εξής. Ακούς μια γκρίνια, κραυγές, φωνές για ένα πρόγραμμα που πάει στο τέλος του. Για ένα πρόγραμμα που θεωρείται καινοτόμο και πιλωτικό για τη χώρα μας. Για ένα πρόγραμμα όπως είναι η ολοκληρωμένη διαχείριση των αστικών στερεών αποβλήτων, όπου το σχέδιο της Πελοποννήσου έγινε καθολικό σχέδιο για τη χώρα, ένα σχέδιο το οποίο θα υλοποιηθεί σε χρόνο ρεκόρ, που θα αποτελεί και ευρωπαϊκό ρεκόρ για την Ευρώπη. Αυτό που θέλω να πω στις ενστάσεις και στις δίθεν αιτιάσεις τους, φαίνοντας διάφορες, θα έλεγα, υστερόβουλες σκέψεις, ότι δεν θα εγκριθεί από τον έναν, δεν θα εγκριθεί από τον άλλον, θέλω να τους πω ότι είναι τόσο πολύ θωρακισμένο αυτό το έργο, που δεν το περιμένει μόνο η χώρα μας, για να αποφύγει τα πρόστιμα. Φανταστείτε ότι οι κύριοι αυτοί που έχουν αυτές τις ενστάσεις είναι η καλύτερη εισαγωγή ενός νέου μνημονίου για την περιφέρεια Πελοποννήσου. Γιατί εάν η ολοκληρωμένη διαχείριση, το μοντέλο μας, δεν υλοποιηθεί μέχρι το τέλος του 2015, έτσι όπως έχουμε εμείς δρομολογήσει, τότε αναμένονται πρόστιμα στους πολίτες της Πελοποννήσου, σε πρώτη φάση πάνω από 150 εκατομμύρια και στην τριετία πάνω από 300 εκατομμύρια. Αυτοί οι δίθεν αντιμνημονιακοί δεν είναι αυτοί που φέρνουν για την περιφέρεια Πελοποννήσου ένα καινούριο μνημόνιο?
αλλά δυστυχώς για αυτούς οι Πελοποννήσιοι συμπολίτες μας έχουν αποφασίσει για το μέλλον τους και ξέρουν πάρα πολύ καλύτερα από τον καθένα μέσα από την ώριμη σκέψη τους ότι αυτές οι ενστάσεις και οι αιτιάσεις δεν πρόκειται να προχωρήσουν. Για το θέμα των καταγγελιών και όλων αυτών που ανίποτα και ανίκεια επιχειρούν, θέλω να πω το εξής, ότι η μόνη τους πολιτική πρόταση για την πολιτική τους παρουσία είναι ακριβώς αυτή η αιτίαση περί αδιαφάνειας. Δεν γνωρίζουν ότι σήμερα τα πάντα ελέγχονται από όλους τους ελεγκτικούς μηχανισμούς της χώρας, αλλά και από τους ευρωπαϊκούς ελεγκτικούς μηχανισμούς. Εγώ λέω το εξής. Εάν οι κύριοι αυτοί καταθέσουν μια ανάθεση που έχω κάνει σε τεχνική ανάδοχο εταιρεία, με να φέρνει την υπογραφή μου και παρόλο που ο νόμος προβλέπει και μου δίνει το δικαίωμα μέχρι 100.000 ευρώ να κάνω αναθέσεις, αν μου φέρουν μία ανάθεση, τότε λέω ότι θα βγω δημόσια και θα πω ζητώ συγγνώμη για όλα αυτά τα πράγματα. Απλώς σκληρά προσκέντρα χτίζουν. Προσπαθούν να δημιουργήσουν σύγχυση στους Πελοποννησίους. Η Πελοπόννησος δεν είναι ο χώρος τους. Η Αθήνα είναι ο χώρος τους. Και σε όλους αυτούς απαντώ με το εξής. Είναι τόσο ασφαλής η ήδη για την διαφανή τους διαδρομή. Δεν υπάρχει υποψήφιος αυτή τη στιγμή που είναι και εκλεκτός θεσμικού κόμματος στη χώρα, ο οποίος έχει 7 φακέλους εις βάρος του για πλημελή και κακουργηματική εκτέλεση των δικών του καθηκόντων. Δεν το πάω εκεί όμως το θέμα. Εμείς έχουμε πρόταση για την Πελοπόννησο. Σε αυτή την πρόταση ζητούμε την στήριξη, την αγάπη, αλλά και την ενεργητική συμμετοχή των Πελοποννησίων συμπολιτών μας. Εννοείται τον κύριο Βουδούρη σε αυτό που λέτε, στους ανοιχτούς λογαριασμούς με τη δικαιοσύνη? Δεν θέλω να πω τίποτα περισσότερο, γιατί το διακύβευμα αυτή τη στιγμή είναι βαθύτατα πολιτικό. Ή η Πελοπόννησος θα πάει μπροστά, ή η Πελοπόννησος θα προσπαθήσουν κάποιοι να τη φέρουν πάρα πολύ πίσω. Αλλά ένα είναι δεδομένο, ότι στο δίλημμα το δικό μας ψηφοδέλτιο, η Νέα Πελοπόννησος ή ο εκλεκτός του ΣΥΡΙΖΑ, η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Στηρίζουν με αγάπη αλλά και με προσδοκίες τη Νέα Πελοπόννησο, γιατί αυτοί εμπιστεύονται, γιατί αυτοί ξέρουν ότι το μέλλον τους περνάει μέσα από το δικό μας το πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ.